ήταν μπροστά στην αιστεία. Πάμε να δούμε τη μεγάλη ευκαιρία. Ο Μαρακουδάκης κάνει τον έλεγχο, η προβολή, η απόκρουση ενστικτοδός στη γραμμή και ο Ρόκας μακριά. Και από μία ακόμη κάμερα δείτε εδώ. Ήταν ο Χατσισαΐας και ο Κίρκος από Ρόκας. Το γέμισμα αυτό παλιά στον Ιωάννου, δεν υπάρχει offside το shoot-out. Πρώτη τελική προσπάθεια από τον Ιωάννου για τον Ολυμπιακό Βόλου. Νέα σέντρα, κεφαλιά, από κοντά τον Βερνερτόζη. Απίθανη ευκαιρία, εδώ ο Μπάγκαλος ζητάει και χέρι, για να δούμε. Η πρώτη κεφαλιά, η μπάλα στρώνεται στον Μπάγκαλο. Πάνω στο στήθος του δεν υπάρχει χέρι. Ξανά, άλλη μια φορά. Βλέπετε είναι στο νόμο, στήθος στο σώμα. Κάμερα. Στο πρόσωπο είναι ο Τούσης. Βαλιάνος με πολύ δύναμη στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά είναι out. Κεφαλιά από τον Γκατιαρό. Η σέντρα του προς το Μαρακουδάκι, κεφαλιά από τον Βαλιάνο, εύκολα ο Δόγιαννης. Περνάει από τον Γκατιαρό. Χαμηλά η παλιά, από τον Μπάγκαλο μεγάλο. Προς την αιστεία διώχνει σε κόρνερ ο Ρίζος. Ψιλοκρεμαστά η μπάλα. Λίγο πριν περάσει από την περιφυτάλη, μια φορά εκτέλεση, δείτε την τροχιά που πήρε η μπάλα προς την αιστεία.